όλοι έτσι με βλέπετε. Είμαι ένας MC που δεν γουστάρει να κλαίγεται, γι' αυτό και εγώ μια ζωή όλο φωνάζω. Θέλω στο μυαλό σας μήνυμα να σας περάσω. Δεν είμαι ένα παιδί όπως όλα τα άλλα. Μπορεί στο πρωινό μου να με πίνω το γάλα. Αυτό το τραγούδι μιλάει για τη ζωή μου, μιλάει για την καριέρα μου και για τα CD μου. Μιλάει για τα μηχανάκια και για αυτούς τα καβαλάνε. Πολλοί από αυτούς τα σπίτια τους πουλάνε. Όλα αυτά θα ακουστούν στη συνέχεια. Στους ήχους που μιλάω ακούγονται με ανέχεια. Μπατσικά μας κυνηγάν όλη την ώρα. Δεν μας έχουν πιάσει φιλαράκι μέχρι τώρα. Κι ούτε πρόκειται να μας πιάσουν. Όπως φαίνεται τα χίλια θα μας κλάσουν. Μπατσικά μας κυνηγάν όλη την ώρα. Δεν μας έχουν πιάσει φιλαράκι μέχρι τώρα. Κι ούτε πρόκειται να μας πιάσουν. Όπως φαίνεται τα χίλια θα μας κλάσουν. Κάποιοι δεν με γουστάρουν, δεν με θέλουν σαν MC. Κάποιοι με φοβούνται και δεν ξέρω το γιατί. Γιατί εγώ με καλύτερος από αυτούς. Στο δωμάτιο μου ακούω μόνο ζωντανούς νεκρούς. Μένω εγώ στο πύργο 13 τώρα χρόνια. Από τότε που θυμάμαι τη ζωή μου στα σαλόνια. Υπάρχουν παιδιά που δεν είναι γνωστοί. Μέσα από το τραγούδι μου θα πάρουν φωνή. Εγώ ο Κοκαλής, Γιώργος και Σωτήρης, Γιάννης, Αντώνης, μαζί και Κελεσίδης, Γιαμάχα, Μοντένο, Ζοντζέν και Σουπράτο. Στις κόντρες που μες κάνουμε δεν φεύγει ούτε φράγκο. Μπατσικά μας κυνηγάν όλη την ώρα. Δεν μας έχουν πιάσει φιλαράκι μέχρι τώρα. Κι ούτε πρόκειται να μας πιάσουν. Όπως φαίνεται